Εσύ γνωρίζεις τη διαφορά της ψυχαγωγίας από τη διασκέδαση, από την πλήρη απραξία επίσης? Πόσες φορές νομίζεις ότι αξιοποιείς σωστά τον χρόνο που έχεις ελεύθερο, ενώ στην πραγματικότητα απλώς τον σπαταλάς? Καταρχάς, όπως λέει και η λέξη ψυχαγωγία, σημαίνει την ικανοποίηση της ψυχής μέσα από διάφορες δραστηριότητες. Αυτό σημαίνει πως ο άνθρωπος βιώνει την απαιτητική και συγχρόνως διδακτική απόλαυση μέσα από έργα υψηλού στοχασμού, όπως είναι το θέατρο, η ποίηση, η ανάγνωση βιβλίων, η μουσική και άλλα. Μέσα από αυτές τις δραστηριότητες εκτονωνόμαστε και αποκτούμε διάφορα ερεθίσματα που είναι εξαιρετικά σημαντικά για την ψυχική μας υγεία. Παράλληλα, ως διασκέδαση εννοούμε την ανώδυνη σπατάλη του ελεύθερου χρόνου μας, κατά την οποία το άτομο αισθάνεται ευχάριστα. Μέσα από ψυχαγωγικές δραστηριότητες καταφέρουμε να καταπολεμήσουμε την ανία που μας κάνει να αισθανόμαστε η ρουτίνα και οι έντονοι ρυθμοί ζωής και της καθημερινότητας.